Φίλες και φίλοι, καλησπέρα για ακόμα μια φορά εδώ από την ψηφιακή φωλέα, η οποία σήμερα μάζεψε πολύ όμορφη παρέα. Ξανά έχω κοντά μου τον Βασίλη του Παλίδη. Βασίλη. Γεια σου Γιάννη μου, καλησπέρα. Καλώς όρισες για ακόμα μια φορά. Και τον Μιχάλη τον Εντεσλίδη, θα μας παίξει κιθάρα, ο Βασίλης θα μας τραγουδήσει. Βέβαια ήρθαμε εδώ. Όπως λες και εσύ, ήρθαμε για άλλη δουλειά. Για άλλη δουλειά. Αφού τελειώσαμε τη δουλειά μας, είπαμε να σας αφιερώσουμε δύο όμορφα τραγούδια. Να θυμηθούμε έτσι δύο παλιά όμορφα τραγούδια που είμαι σίγουρος πως όλοι τα αγαπήσανε. Έτσι, Βασίλη. Και μη σας κουράζουμε. Πάμε, παιδιά, πάμε.
Να είστε καλά.